Πάσα για το κοινοβούλιο, εγώ θέλω να σας πω το εξής. Η Νέα Δημοκρατία νομοθετεί πάρα πολύ σωστά. Και κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Και ο κύριος Βρετάκος, τέλος πάντων, το ξέρει και αυτός. Δυστυχώς όμως υπάρχουν ακόμα οι αγκυλώσεις από κάποιους, ειδικά της αριστεράς, όπου δεν μπορούν να συνενούν σε αυτό που η Νέα Δημοκρατία προσπαθεί σαν κυβέρνηση να κάνει το καλύτερο. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, δεν θέλω να σας πω πράγματα τα οποία γίνονται μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, τα μαθαίνετε από τις τηλεοράσεις. Τι λέει το πρώτο πρόεδρος. Το φιλοξενούμενος μεγάλος εδώ πέρα και γίνηκα. Θα μπορώ τον λόγο τον...